Καλημέρα συνταξιδιώτες. Αφού πήγαμε την πρωινή μας βόλτα με τον πάτερ και πήραμε το νόστιμο πρωινό μας στο ξενοδοχείο, που θυμίζω πως ήταν το Hotel Riel, αφήσαμε πίσω το Σιρμιόνε και τη λίμνη Γκάρντα και φύγαμε για τη συνέχεια του ταξιδιού μας. Είναι 3η 24 Ιουνίου και ξεκινάμε σήμερα την τέταρτη μέρα του ταξιδιού μας. Θα φύγουμε από το Σιρμιόνε και τη λίμνη Γκάρντα της Ιταλίας, θα περάσουμε από Μιλάνο, θα μπούμε στην Ελβετία από το Κιάσο και στη Γαλλία από τη Βασιλεία για να καταλήξουμε για διανυκτέρευση στο Κολμάρ. Θα συνεχίσουμε φυσικά στον Α4, με κατεύθυνση πάντα προς Μιλάνο, και πριν μπούμε στον αυτοκινητόδρομο, θα συναντήσουμε μετά από λίγα χιλιόμετρα τα διόδια του Σιρμιόνε. Η διαδικασία η ίδια με την προηγούμενη, κατά την είσοδό μας στην Ιταλία. Φτάνοντας στο γκισέ, το εισιτήριο εκδίδεται αυτόματα, το παίρνουμε, ανοίγει η μπάρα, το φυλάμε καθαρό και ατσαλάκωτο και το δίνουμε στην έξοδό μας από τον αυτοκινητόδρομο, πληρώνοντας το αντίτιμο. Ακολουθούμε τον Α4 μέχρι το Μιλάνο, αυτοκινητόδρομος με κυρίως 3 λωρίδες, αλλά με αρκετή κίνηση και κυρίως από φορτηγά. Στη διαδρομή υπάρχουν αρκετά σέα για να ξεκουραστούμε, να πιούμε έναν εσπρέσο ή να τσιμπήσουμε κάτι. Συνήθως τα ιταλικά σέα είναι καθαρά, τα καύσιμα είναι καλά, δεν θα έχετε πρόβλημα και μπορείτε μέσω του site των Ιταλικών αυτοκινητοδρόμων να δείτε και τις τιμές των καυσίμων στη διαδρομή σας, έτσι ώστε να προγραμματίσετε τη στάση σας. Για φαγητό στα σέα θα βρείτε κυρίως σάντουιτς σε μεγάλη ποικιλία, τα οποία είναι νόστιμα, αλλά και σε κάποιες περιπτώσεις έχουν και κουζίνα. Οι τιμές είναι λογικές, θα έλεγα. Φυσικά, μην ζητήσετε κάτι σε κρύο καφέ, όπως φρέντο εσπρέσο, απλά δεν ξέρουν τι είναι. Περνάμε την έξοδο για Μπέργαμο, μια πολύ όμορφη πόλη, και ειδικά η Τσιτά Άλτα, καλή ιδέα για μια επίσκεψη, αν φυσικά υπάρχει διαθέσιμος χρόνος, όμως εμείς έχουμε άλλο προορισμό και συνεχίζουμε. Η πρώτη μεγάλη έξοδος που θα συναντήσουμε είναι αυτή για την Πρέσκια και σε όλη τη διαδρομή μας θα βλέπουμε συνεχώς εξόδους, αφού οι Ιταλικοί αυτοκινητόδρομοι έχουν πυκνό δίκτυο και φυσικά πολλές μεγάλες πόλεις με εξόδους προς αυτές. Ένα τυπεδό για τα Ιταλικά βενζινάδικα, θα δείτε 2 σειρές αντλιών. Στην αριστερή συνήθως θα δείτε να γράφει Servito και στη δεξιά Self. Αν σταματήσετε στη Servito θα σας βάλει καύσιμο ο υπάλληλος και συνήθως θα πληρώσετε επιτόπου με κάρτα. Στη Self θα βάλετε μόνοι σας και θα πληρώσετε μέσα, στο ταμείο. Όλα καλά θα μου πείτε, αλλά η διαφορά στην τιμή είναι από 15 μέχρι 20 λεπτά το λίτρο, οπότε σκεφτείτε πώς εξοικονομείτε βάζοντας μόνοι σας. Φτάνοντας στο Μιλάνο, συναντάμε τον Α58, που μας συνδέει με τον Α1, που έρχεται από Μπολόνια και η κίνηση σιγά σιγά αυξάνεται. Στη συνέχεια, έχουμε τον Α51 που μας οδηγεί στο Μιλάνο και στο αεροδρόμιο Λινάτε και μετά από λίγο συναντάμε τα διόδια του Μιλάνου. Εδώ, θα πληρώσουμε πριν βγούμε από τον αυτοκινητόδρομο, γιατί από εδώ και μέχρι την έξοδο του Μιλάνου, τη διαχείριση του δρόμου την έχει άλλη εταιρεία, οπότε η πληρωμή είναι ξεχωριστά. Πληρωμή με κάρτα, η μετρητά φυσικά, στα αυτόματα μηχανήματα πάντα και θα πρέπει να προσέξουμε πως έχουμε επιλέξει να περάσουμε από το σωστό γκισέ που θα δέχεται κάρτες ή μετρητά. Σε περίπτωση που κάτι δεν πάει καλά ή δεν καταλάβαμε κάτι, χρειάζεται ψυχραιμία, σπάνια σε παρόμοιες περιπτώσεις θα μας κορνάρουν κλπ. Υπάρχει κατανόηση και απλά δείτε ότι κάνετε τα σωστά βήματα. Σε περίπτωση που θα χρειαστείτε βοήθεια, υπάρχει θηροτηλέφωνο, αλλά λογικά θα σας μιλήσουν Ιταλικά.
Συναντάμε απίστευτη κίνηση, τα ταμεία είναι πολλά, και μετά καταλήγουν σε 4 λωρίδες, κάτι σαν χωνί δηλαδή, οπότε να προσέχετε γιατί θα στριμωχτείτε ανάμεσα σε φορτηγά. Μια καλή λύση είναι να πάτε από τα ταμεία αριστερά, έτσι ώστε να αποφύγετε, όσο μπορείτε, τα πολλά φορτηγά. Εμείς, όπως θα δείτε, κάναμε το αντίθετο. Η κίνηση φυσικά μεγάλη, αφού πλέον είμαστε στο ύψος του Μιλάνου, και εδώ υπάρχουν αρκετές είσοδοι και έξοδοι από την πόλη, οπότε οπλιστείτε με υπομονή, συνεχίζοντας πάντα στον Α4. Μετά από λίγο θα αφήσουμε τον Α4, ο οποίος συνεχίζει προς το Ρήνο, και θα μπούμε στον Α8, με προορισμό το αεροδρόμιο Μαλπένσα. Τα όρια ταχύτητας δεν είναι σταθερά, συνήθως είναι 130 χιλιόμετρα, αλλά μπορεί να αλλάζουν ανάλογα με τις συνθήκες κλπ. Οπότε να δίνετε προσοχή σε αυτά, γιατί υπάρχει αυστηρός έλεγχος με κάμερες σε όλους τους δρόμους. Συναντάμε για άλλη μια φορά τον Α52, αυτή τη φορά στο δυτικό κομμάτι του, και μετά από λίγο, τα βόρεια διόδια του Μιλάνου, όπου εδώ δεν θα πάρουμε εισιτήριο, αλλά η πληρωμή είναι εφάπαξ, μετρητά η κάρτα πάντα, στα αυτόματα μηχανήματα. Στη συνέχεια, και αφού αφήσουμε πίσω μας τα διόδια, θα δούμε δεξιά μας την έξοδο για τον Α9 και το Κόμο, ενώ ο Α8 συνεχίζει προς το αεροδρόμιο Μαλπένσα, αλλά και το Βαρέζε, και έτσι θα βγούμε εδώ. Θα πάρουμε λοιπόν τον Α9, την ουσία είμαστε πλέον στο τελικό στάδιο, αφού δεν θα πάρουμε άλλη έξοδο μέχρι τα σύνορα. Περνάμε τον Α36 προς Βαρέζε και συνεχίζουμε, κάνοντας μια στάση στο τελευταίο,
ή ένα από τα τελευταία ΣΕΑ της Ιταλίας, στο Λάριο. Αν θυμάμαι καλά, στους Ιταλικούς αυτοκινητοδρόμους υπάρχουν ΣΕΑ κάθε 27 χιλιόμετρα, αφού η κίνηση είναι μεγάλη, κυρίως από φορτηγά, και έτσι θα πρέπει να υπάρχουν διαθέσιμοι χώροι ξεκούρασης. Προτείνω να φουλάρετε εδώ, γιατί στην Ελβετία η βενζίνη είναι πολύ ακριβότερη, έτσι θα κάνετε αρκετή οικονομία. Επίσης, στα ΣΕΑ της Ελβετίας οι τιμές είναι υψηλότερες σε όλα τα είδη, οπότε μπορείτε να προμηθευτείτε από εδώ τα απαραίτητα για το ταξίδι σας. Τελευταίο σημείο στην Ιταλία, τα διόδια του Κόμο, όπου και εδώ η πληρωμή είναι εφάπαξ χωρίς εισιτήριο, και ώρα να αλλάξουμε χώρα, αφήνοντας δεξιά μας το πανέμορφο Κόμο με τη φημισμένη λίμνη του, το οποίο φυσικά και είναι μια πρόταση για επίσκεψη. Να ξέρετε πως στην Ιταλία υπάρχουν πολλές εναλλακτικές διαδρομές χωρίς διόδια, αλλά καλό είναι να μην τις επιλέξετε, γιατί πέρα από το ότι θα έχουν κίνηση, συνήθως περνούν μέσα από κατοικημένες περιοχές, με χαμηλά όρια ταχύτητας, και η καθυστέρηση θα είναι τέτοια που δεν σας συμφέρει. Φτάνουμε πλέον στα σύνορα, Κόμο στην Ιταλία, και Άσο στην Ελβετία, όπου ο έλεγχος είναι οπτικός και μόνο στην πλευρά της Ελβετίας. Προφανώς νορμάλ αυτοκίνητο με ελληνικές πινακίδες δεν έχουν λόγο να το ελέγξουν. Στην Ελβετία είναι αποδεκτές οι ταυτότητες, όπως και το ελληνικό ασφαλιστήριο, οπότε δεν θα χρειαστείτε κάτι εξτρά, πέρα από αυτά που χρειάζεστε για την Ελλάδα, αλλά και για τις χώρες της Ευρωπαϊκής Ένωσης. Μπαίνοντας λοιπόν στην Ελβετία, ένα σοκ. Τεράστιο μποτιλιάρισμα, ασυνήθιστο για την περιοχή. Έτσι, ήμασταν και λίγο τυχεροί. Στα 500 μέτρα είχε το ΣΕΑ Καλντέριο, οπότε βγήκαμε εκεί, ήπιαμε ένα καφέ, περιμέναμε λίγο να περάσει η κίνηση και συνεχίσαμε στον αυτοκινητόδρομο 2 για Βασιλεία. Ο συγκεκριμένος φτάνει μέχρι εκεί, στην ουσία συνδέει Ιταλία με Γαλλία και Γερμανία, οπότε στην περίπτωσή μας θα τον ακολουθήσουμε, χωρίς να χρειαστεί να αλλάξουμε σε κάποιον άλλο. Στην Ελβετία δεν υπάρχουν διόδια, αλλά βινιέτα. Όμως, δεν υπάρχουν χρονικές βινιέτες, παράδειγμα για εβδομάδα ή μήνα, αλλά μόνο ετήσιες. Έτσι, είτε περάσεις μια φορά, είτε όλο το χρόνο, θα πληρώσεις το ίδιο. 50 ευρώ το κόστος της και πλέον είναι ηλεκτρονική, οπότε μπορείτε να τη βγάλετε online, αλλά προσέξτε να είναι από το επίσημο site των ελβετικών αυτοκινητοδρόμων, για να μην πέσετε θύμα απάτης, αλλά και για να μην την πληρώσετε ακριβότερα. Όπως διαπιστώσαμε μετά, είχε γίνει κάποιο ατύχημα μπροστά μας.
Προσπερνάμε την πρώτη μεγάλη έξοδο, που είναι προς το Λουγκάνο, με τη φημισμένη λίμνη, και συνεχίζουμε βόρεια. Η επόμενη έξοδος είναι προς το Κουρ και το Σαν Μπερναντίνο, με την πανέμορφη ορεινή διαδρομή από το ομώνυμο πέρασμα. Από εκεί μετά μπορούμε να φτάσουμε στην Αυστρία και τη Γερμανία, στο ύψος της Κωνσταντζας, αν έχουμε λόγο να πάμε προς τα εκεί. Οι δρόμοι στην Ελβετία είναι με 2 λωρίδες και φυσικά λέα. Το τοπίο με πολλές εναλλαγές, θα περάσετε όμορφα κατά πράσινα χωριά, μεγάλα ποτάμια, αρκετές μεγάλες λίμνες, άπειρα τούνελ, θα βλέπετε μπροστά σας τις χιονισμένες κορυφές των Άλπαιων και γενικά δεν θα βαρεθείτε σε κανένα σημείο του ταξιδιού σας σε αυτή τη χώρα. Τα όρια ταχύτητας είναι μεταβαλλόμενα, ανάλογα την περιοχή, τα τούνελ, τις εξόδους κλπ. Οπότε να έχετε την προσοχή σας σε αυτά, γιατί είναι αρκετά εύκολο να σας έρθει κλήση για υπερβολική ταχύτητα. Κίνηση που βρίσκουμε μπροστά μας είναι αναμενόμενη, αφού πλησιάζουμε το φημισμένο τούνελ Σαν Γκοτάρντο, συνολικού μήκους 16 χιλιόμετρων, και εδώ πριν την είσοδο υπάρχουν φανάρια, αφού είναι διπλής κατεύθυνσης, το όριο ταχύτητας στα 80 χιλιόμετρα και αφήνουν να περάσει συγκεκριμένος αριθμός φορτηγών, οπότε υπάρχει αυτή η αναμονή στα φανάρια. Υπάρχει και άλλο τούνελ δίπλα, αλλά το έχω για περίπτωση ανάγκης, σαν έξοδο διαφυγής, καθώς εκεί είχε συμβεί πριν χρόνια ένα σοβαρό τροχαίο από σύγκρουση και φωτιά φορτηγών, με αρκετά θύματα, και κυρίως από τους καπνούς, οπότε επιλέχθηκε η λύση να υπάρχει το δεύτερο τούνελ σαν έξοδος διαφυγής, σε περίπτωση ανάγκης, και όχι για κυκλοφορία. Μετά το Σαν Γκοτάρντο, θα περάσουμε αρκετά ακόμη μικρότερα τούνελ, το τοπίο είναι πάντα μαγευτικό και εναλλάσσεται συνεχώς, οπότε η ώρα περνά ευχάριστα και τόσο εύκολα, που ξεχάσαμε ακόμη και να κάνουμε και κάποια στάση, κυρίως για τον πάτερ, που καλό είναι τα σκυλάκια κάθε 2 ώρες να κατεβαίνουν από το αυτοκίνητο, και όχι μόνο για την ανάγκη τους, αλλά κυρίως για ένα ξεμούδιασμα. Θα περάσουμε την έξοδο για τον αυτοκινητόδρομο Α4, τον πρώτο που συναντάμε με κατεύθυνση τη Ζηρίχη, αφού η πόλη από εδώ απέχει μόλις 80 χιλιόμετρα, άρα εύκολο να γίνει μια παράκαμψη, αν φυσικά έχουμε χρόνο, και θα αντικρίσουμε τη μεγάλη λίμνη της Λουκέρνης, που είναι στα αριστερά μας.
Πριν τη Λουκέρνη συναντάμε τον Α8, ο οποίος έχει κατεύθυνση προς την πρωτεύουσα της Ελβετίας, τη Βέρνη. Αφήσαμε πίσω μας την έξοδο για τον Α14, έναν ακόμη αυτοκινητόδρομο που συνδέει τον Α2 με τη Ζηρίχη, και από εδώ η Ζηρίχη είναι ακόμη πιο κοντά από τον Α4 που περάσαμε πριν, καθώς είναι περίπου 50 χιλιόμετρα. Στη συνέχεια της διαδρομής μας προς Βασιλεία θα συναντήσουμε τον αυτοκινητόδρομο 1, που συνδέει τη Βέρνη και τη Γενέβη με τη Ζηρίχη. Φτάσαμε στο Σέα Γκάνστζαν, το τοπίο πλέον υπιότερο, αφού απομακρυνόμαστε από τις Άλπεις, οπότε μια καλή ευκαιρία για στάση, να ξεκουραστούμε, να πιούμε τον καφέ μας και να συνεχίσουμε. Τα Σέα της Ελβετίας είναι, θα έλεγα, μοναδικά, αφού είναι κυρίως σε περιοχές με πολύ πράσινο, ξεκουράζεστε πραγματικά σε αυτά και είναι πολύ καθαρά. Τα καύσιμα στην Ελβετία είναι αρκετά ακριβά, οπότε καλό είναι να έχετε γεμάτο ρεζερβουάρ και να φουλάρετε όταν βγείτε από τη χώρα. Το ίδιο ακριβά είναι και τα διάφορα τρόφιμα και ποτά, αλλά στα Σέα θα βρείτε τις φημισμένες ελβετικές σοκολάτες, οπότε αξίζει να ξοδέψετε εκεί τα χρήματά σας. Επόμενη έξοδος για τον αυτοκινητόδρομο 3, που ενώνει τη Βασιλεία και τη Γαλλία με τη Ζηρίχη, τον προσπερνάμε και αυτόν, και πλέον είμαστε μια ανάσα από τα γαλλικά σύνορα. Η κίνηση στα περισσότερα σημεία κανονική, εδώ δύσκολα θα συναντήσετε προβλήματα από κακούς οδηγούς, αφού η έλεγχη είναι αρκετά αυστηρή, οπότε σε αυτό το κομμάτι θα πρέπει να είστε προσεκτικοί, και φυσικά να τηρείτε πάντα τα όρια ταχύτητας, και να μην διανοηθείτε να ταξιδέψετε σε αυτοκινητόδρομο χωρίς βινιέτα. Τα πρόστιμα εδώ είναι πολύ μεγάλα. Συναντάμε μεγάλη κίνηση στη Βασιλεία. Εδώ η πόλη στην ουσία είναι το τριεθνές Ελβετίας, Γερμανίας και Γαλλίας, οπότε η κίνηση, και κυρίως από φορτηγά, αναμενόμενη. Πέρα από το γεγονός λοιπόν πως είναι ένα τριεθνές, είναι και δρόμοι που συνδέουν μεγάλες πόλεις της Ελβετίας μεταξύ τους, αλλά και με άλλες χώρες, οπότε σε αυτές τις περιπτώσεις, πέρα από την αυξημένη κίνηση, μπορεί να συμβεί το οτιδήποτε, οπότε στους χρόνους να βάζετε πάντα και τα πρόοπτα, θα έλεγα πως στους χρόνους του Google Maps, καλό είναι να προσθέτετε ένα 20%, έτσι ώστε στην καλή περίπτωση να φτάσετε νωρίτερα, αλλά στη χειρότερη στην ώρα σας. Να είστε προσεκτικοί, να τηρείτε τα όρια ταχύτητας και φυσικά να προσέχετε την έξοδο που θα πρέπει να πάρετε, γιατί κάποιες είναι μέσα στα τούνελ. Εμείς, με κατεύθυνση τη Γαλλία, θα αφήσουμε το 2, που πηγαίνει προς Γερμανία και θα πάρουμε τον 3, προς Γαλλία.
Μετά από λίγο φτάνουμε στα σύνορα, φυσικά κανένας έλεγχος, αλλά με αρκετή κίνηση και είμαστε πλέον στη Γαλλία. Εδώ, θα πάρουμε τον αυτοκινητόδρομο Α35 προς Στρασβούργο, αγνοώντας τον Α36 που πηγαίνει προς Μιλούζι, αλλά και προς Παρίσι. Αν ο προορισμός μας είναι το Παρίσι, θα πάρουμε τον Α36. Τα διόδια στη Γαλλία είναι όπως και στην Ελλάδα. Πληρώνεις δηλαδή στον γκισέ σε υπάλληλου ή σε αυτόματο μηχάνημα, οπότε δεν θα σας δυσκολέψει κάτι. Προς το παρόν, και μέχρι το Στρασβούργο, δεν θα συναντήσουμε διόδια, οπότε συνεχίσουμε, κάνοντας μια στάση στο Σέα Μπαντενχάιμ για τα απαραίτητα, πριν φτάσουμε στο Κολμάρ. Στο πρώτο μέρος του ταξιδιού, σας είχα πει ότι θα το κάνω σε 3 μέρη, αλλά τελικά, αυτό που θα ήταν το τρίτο και τελευταίο μέρος, θα έβγαινε πολύ μεγάλο και κουραστικό ίσως, οπότε θα το κάνω σε 4 μέρη. Έτσι, αυτό είναι μέχρι το Κολμάρ μόνο, και το επόμενο, και τελευταίο, από Κολμάρ μέχρι Άμστερνταμ. Επίσης, θα κάνω και ένα μεγάλο βίντεο, με τα 4 μέρη μαζί, όπου θα υπάρχουν και κάποιες επιπλέον πληροφορίες, που στα πρώτα μέρη μου διέφυγαν, όπως για παράδειγμα τι γίνεται με τα κινητά, κλπ. Η επόμενη εξοδός μας είναι για το Κολμάρ, όπου είχα κλείσει από αρκετά νωρίς το ξενοδοχείο διαμερισμάτων Oudali City Signature, ένα υπέροχο δίχωρο δωμάτιο, με πρωινό και κλειστό πάρκινγκ, στα 140 ευρώ. Φυσικά είναι εύκολα προσβάσιμο από τον αυτοκινητόδρομο, σε ήσυχη περιοχή και πολύ κοντά στο κέντρο με τα πόδια. Εννοείται πως τα σκυλάκια εδώ είναι ευπρόσδεκτα. Επισκεφθήκαμε το πανέμορφο Κολμάρ, κάναμε τις βόλτες μας στην πόλη και τη μικρή Βενετία, καταλήξαμε στο κέντρο, όπου φάγαμε υπέροχο βραδινό από την τοπική αλσατική κουζίνα και σε εξαιρετικές τιμές θα έλεγα για ένα τόσο τουριστικό μέρος, και χαλαρώσαμε μετά από μια πραγματικά κουραστική μέρα με αρκετή κίνηση και απρόοπτα. Σας ευχαριστώ που παρακολουθήσατε αυτό το βίντεο. Αν θέλετε κάντε μια εγγραφή, γιατί συνεχώς θα ανεβάζω παρόμοια, και κάντε ένα like, θα χαρώ να ξέρω πως σας άρεσε. Φυσικά, θα χαρώ να απαντήσω σε ερωτήσεις στα σχόλια, σχετικά με τη συγκεκριμένη διαδρομή, αλλά και γενικά για τα ταξίδια με αυτοκίνητο. Στην περιγραφή, θα βρείτε link για τα διάφορα βίντεο που έχω στο κανάλι μου, και κυρίως από Daskm σε πραγματικό χρόνο.